This beat make me go wow. This drink make me fall down. I party hard like carnival. Let's burn this mother down. Τα EXNI και το Mediterranean College, σε συνεργασία με την 5η Δημοτική Κοινότητα του Δήμου Αθηναίων, οργάνωσαν μια εθελοντική δράση ανάπλασης του πάρκου της Γκράβας. Σήμερα βρισκόμαστε στο πάρκο Γκράβα, στο πλαίσιο του Ξινής Education Festival, όπου ο εκπαιδευτικός όμιλος Ξινή, τα EXNI, σε συνεργασία με το Mediterranean College, το Δήμο Αθηναίων και το Δήμο Γαλατσίου, διοργανώνουν ένα μεγάλο project ανάπλασης του πάρκου. Διαγωνισμός γραφίτι, 3on3 basketball, ποδηλάτες, πρόσκοποι ήρθαν όλοι σήμερα εδώ πέρα προκειμένου να φωνάξουν δυνατά «Πες ναι στην εκπαίδευση». Είναι πάρα πολύ ωραίο ένα όνειρο να γίνεται πραγματικότητα, κάτοικοι εδώ στην Γκράβα να πολεμούν και να παλεύονται για αυτή την ανάπλαση, λες και είναι το σπίτι τους. Το σημαντικότερο για μένα είναι η εκπαίδευση που είναι ο σκοπός ζωής και αυτό που παιδεύομαι όλη μέρα να το κάνω εδώ σε ένα τόπο εκπαίδευσης. Βλέπουμε πάρα πολλά παιδιά να ασχολούνται και να βοηθούν και να μυρίζει όλο αυτό το πράγμα εδώ πέρα εκπαίδευση. Η δράση είχε στόχο την ανάπλαση και τη βελτίωση του περιβάλλοντος χώρου του πάρκου της Γκράβας και πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του Ξινής Education Festival 2012, του μεγαλύτερου εκπαιδευτικού φεστιβάλ σε Ελλάδα και Ευρώπη.